Η ιστορία της Lamborghini. Από τρακτέρ σε supercars. Ο ανταγωνισμός με τη Ferrari που άλλαξε την πορεία της αυτοκίνησης. Η Lamborghini είναι σήμερα ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα ονόματα στον κόσμο των supercars. Κάθε μοντέλο της αποπνέει πολυτέλεια, ταχύτητα και ριζοσπαστικό σχεδιασμό. Ωστόσο, η ιστορία της δεν ξεκίνησε από την αυτοκινητοβιομηχανία, αλλά από την κατασκευή τρακτέρ. Και αν δεν ήταν η προσωπική διαμάχη του ιδρυτή της με τον Έντσο Ferrari, ίσως να μην υπήρχε ποτέ. Φερούτσιο Λαμποργκίνι, ο άνθρωπος πίσω από την αυτοκρατορία. Ο Φερούτσιο Λαμποργκίνι γεννήθηκε το 1916 στο μικρό ιταλικό χωριό Σέντο. Μεγαλωμένος σε μια οικογένεια αγροτών, ανέπτυξε από νωρίς πάθος για τη μηχανική και τη βελτίωση των μηχανημάτων. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, υπηρέτησε ως μηχανικός στην Ιταλική πολεμική αεροπορία, όπου απέκτησε πολύτιμες γνώσεις πάνω στους κινητήρες. Μετά τον πόλεμο, παρατήρησε ότι οι αγρότες δυσκολεύονταν να βρουν φθηνά και αξιόπιστα τρακτέρ. Έτσι, το 1948 ίδρυσε τη Lamborghini Trattori, χρησιμοποιώντας παλιά στρατιωτικά οχήματα για να δημιουργήσει οικονομικά αγροτικά μηχανήματα. Το επιχειρηματικό του ένστικτο αποδείχθηκε εξαιρετικό και μέσα σε μόλις λίγα χρόνια η εταιρεία του έγινε από τις πιο επιτυχημένες στην Ιταλία. Η επιτυχία του στα τρακτέρ του επέτρεψε να αποκτήσει πολυτελή αυτοκίνητα με ιδιαίτερη αδυναμία στις Ferrari. Ωστόσο, σύντομα βρέθηκε απογοητευμένος από την αξιοπιστία τους και μια συνάντηση με τον Έντσο Ferrari έμελε να αλλάξει την ιστορία της αυτοκίνησης. Η προσβολή που γέννησε έναν θρύλο. Ο Φερούτσιο Λαμποργκίνι παρατήρησε ότι η Ferrari 250 GT που κατήχε είχε προβλήματα με το συμπλέκτη. Χρησιμοποιώντας την τεχνογνωσία του, ανακάλυψε ότι η Ferrari χρησιμοποιούσε ακριβώς τον ίδιο συμπλέκτη που τοποθετούσε στα τρακτέρ του. Αποφάσισε να επισκεφθεί τον Έντσο Ferrari και να του προτείνει βελτιώσεις. Ωστόσο, ο Ferrari του απάντησε αλαζονικά. «Ένας κατασκευαστής τρακτέρ δεν μπορεί να μου διδάξει πώς να φτιάχνω αυτοκίνητα», του είπε. Ο Φερούτσιο ένιωσε προσβεβλημένος και αποφάσισε να αποδείξει ότι μπορούσε να φτιάξει καλύτερα αυτοκίνητα από τον Έντσο Ferrari. Έτσι, το 1963 ίδρυσε την Automobili Lamborghini με σκοπό να κατασκευάσει το απόλυτο GT αυτοκίνητο. Το πρώτο αυτοκίνητο, Lamborghini 350 GT. Μέσα σε λίγους μόλις μήνες, η Lamborghini παρουσίασε την 350 GT σχεδιασμένη από την καροτσιέρα Touring και εξοπλισμένη με έναν V12 κινητήρα 3,5 λίτρων που ανέπτυξε ο θρυλικός μηχανικός Giotto Bizzarini, πρώην μηχανικός της Ferrari. Το αυτοκίνητο ήταν γρηγορότερο, πιο άνετο και πιο αξιόπιστο από τις Ferrari της εποχής, σηματοδοτώντας την αρχή ενός νέου κεφαλαίου στην ιστορία της αυτοκίνησης. Miura, το πρώτο supercar. Το 1966 η Lamborghini παρουσίασε την Miura, το πρώτο mid-engine supercar δρόμου. Σχεδιάστηκε από τον Μαρτσέλο Γκαντίνι της Bertone και ενσωμάτωνε ένα 4 λίτρων V12 κινητήρα με 370 ύπους, αγγίζοντας τα 280 χιλιόμετρα την ώρα. Η Miura δεν ήταν απλώς γρήγορη, ήταν επαναστατική. Έγινε το αγαπημένο αυτοκίνητο διασημοτήτων όπως ο Frank Sinatra και θεωρείται το πρώτο καθαρόαιμο supercar. Countach, το αυτοκίνητο από το μέλλον. Το 1974 η Lamborghini παρουσίασε την Countach με το χαρακτηριστικό αιχμηρό design και τις θρυλικές scissor doors. Με V12 κινητήρες από 4 έως 5,2 λίτρα και ταχύτητα 295 χιλιόμετρα την ώρα, η Countach έγινε το απόλυτο όνειρο κάθε οδηγού και παραμένει έως και σήμερα ένα από τα πιο εμβληματικά supercars όλων των εποχών. Η κρίση και η εξαγορά από την Volkswagen. Παρά τις επιτυχίες της, η Lamborghini αντιμετώπισε σοβαρά οικονομικά προβλήματα στα τέλη της δεκαετίας του 70. Ο Φερούτσιο πούλησε την εταιρεία του και αποσύρθηκε, ενώ η Lamborghini πέρασε από διάφορους ιδιοκτήτες, φτάνοντας σχεδόν στη χρεοκοπία. Το 1998 η Volkswagen Group μέσω της Audi εξαγοράζει τη Lamborghini, επενδύοντας τεράστια ποσά για να επαναφέρει
την εταιρεία στην κορυφή. Η νέα εποχή. Aventador, Huracan και Revuelto. Υπό την Audi, η Lamborghini παρουσίασε μερικά από τα πιο εμβληματικά supercars της σύγχρονης εποχής. Murcielago, 2001 έως 2010. Επαναφορά του V12 κινητήρα. Gallardo, 2003 έως 2013. Το πιο επιτυχημένο μοντέλο της εταιρείας. Aventador, 2011 έως 2022. Ένας θρύλος με ατμοσφαιρικό V12. Huracan, 2014 έως και σήμερα. Ο διάδοχος της Gallardo. Revuelto, 2023 έως και σήμερα. Το πρώτο υβριδικό V12 supercar. Ferrari εναντίον Lamborghini. Ποιος νίκησε τελικά? Αν και η Ferrari παραμένει κυρίαρχη στους αγώνες, η Lamborghini κατάφερε να γίνει το απόλυτο σύμβολο της πολυτέλειας και των εξωτικών supercars. Από μια προσωπική διαμάχη γεννήθηκε ένας από τους μεγαλύτερους θρύλους της αυτοκίνησης. Και ίσως, αν ο Έντσο Ferrari δεν είχε προσβάλει τον Ferruccio Lamborghini, ο κόσμος να μην είχε γνωρίσει τα πιο ακραία supercars που κατασκευάστηκαν ποτέ.